Όσο σκάρτα κι αν μου φέρετε, εγώ είμαι πάλι εκεί. Πες το αρρώστια, πες το βάσαμε με ψύχωση τρελή. Δεν αντέχω ρε γάμο το μακριά τον Ηρακλή. Όσες πίκρες κι αν μου δίνει, εγώ πάλι ακολουθάω. Δυνατά και στην επόμενη ζωή θα τραγουδάω. Όπως νιώθουμε εμείς, δεν νιώθει άλλος κανείς. Γιατί πάνω από τη ζωή μας είναι μόνο ο Ηρακλής. Αλλά λάγματα δεν πήραμε για όσα έχουμε κάνει. Αντίθετα ο Ηρακλής μας έχει πεθάνει. Μα κάθε Κυριακή είμαι στη 10 και γουστάρω. Κι ξέρω πως και φέτος πάλι κάτι δεν θα πάρω. Δεν είδα ούτε κύπελα, ούτε πρωταθλήματα. Μιλάω για το ποδοσφαίρο, όχι για λαθήματα. Όλα αυτά γκαντάσι δεν σου είναι λίγο ύποπτα. Δίνω τη ζωή μου και χωρίς να έχω τίποτα. Είσαι ο παδός του Ηρακλή, είναι κουλτούρα. Μια τρέλα αδιόρθωτη, μια τέλειωτη μαστούρα. Δεν είμαστε η μόδα ούτε ρεύμα εποχής. Τους γκέι και τους φλόρους δεν τους θέλουμε εμείς. Είμαστε εδώ για να δηλώνουμε αντίθεση. Κι αν μας προκαλέσεις θα σου βγούμε στην επίθεση. Δεν ζητάω να μου δείξεις κάποιο σεβασμό. Είμαι ο παδός του Ηρακλή και το απαιτώ. Φλωρομάκες δεν κάνουμε, ρουφιάνοι δεν θα γίνουμε. Ό,τι δεν γουστάρουμε το και με το επικρίνουμε. Για όλα έχουμε άποψη, μηνύματα περνάμε. Και μάχες δίνουμε πολλές για αυτό που αγαπάμε. Είναι Θεός για μας, θα είναι πάντα ο Θεός μας. Πολλά κυανόλευκα στον κόσμο το δικό μας. Στα αρχίδια μου οι παράγοντες, οι παίκτες, τα λεφτά. Δεν παίρνω πια χαμπάρι.